Και υπάρχει ένα κάστρο στην Κρήτη, όπου οι δροσουλίτες, σκιές ανθρώπων, εμφανίζονται μόνο πριν ξημερώσει. Κοντά στα σφακιά βρίσκεται το Φραγκοκάστελο, κάστρο του 14ου αιώνα. Τον Μάιο του 1828, οι άντρες του Χατζημιχάλη Νταλιάνη πολέμησαν τον Οθωμανικό στρατό. Εκατοντάδες έπεσαν νεκροί, μαζί και ο ίδιος. Σχεδόν κάθε χρόνο, τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου, πριν την Ανατολή, μαρτυρίες μιλούν για σκιές πεζών και καβαλάριδων που ξεκινούν από τον Άγιο Χαράλαμπο, προχωρούν σε σειρά και σβήνουν μέσα στην πρωινή δροσιά. Κρατούν λίγα λεπτά και φαίνονται μόνο με άπνοια και υγρασία. Αφηγήσεις μιλούν για στρατιώτες που πυροβόλησαν, νομίζοντας πως έβλεπαν αντάρτες. Οι επιστήμονες μιλούν για ανώτερο αντικατοπτρισμό, η παράδοση για ψυχές πολεμιστών. Το κάστρο δεν ζητά να το πιστέψεις, ζητά να σταθείς στην αυγή. Εσύ, ποια εκδοχή πιστεύεις?